Πρόκειται για ένα αγροτεμάχιο 546 τετραγωνικά μέτρα, στο οποίο συμπεριλαμβάνεται μία μονοκατοικία 55 τετραγωνικά, πρόσφατα ανακαινισμένη, εκλείπει το βάψιμο. Μικρή αποθήκη, μπάρμπεκιου, περιμετρικά στο οικόπεδο υπάρχει ιδιωτικός χώρος κήπος, με δέντρα. Πάμε στο εσωτερικό του σπιτιού. Αρκετά μεγάλο μπροστινό μπαλκόνι. Κουφώματα αλουμινίου. Μεσίτες. Περνάμε στο σαλόνι. Ένας όμορφος χώρος, βαμμένος εσωτερικά, όχι εξωτερικά. Κουζίνα, θα δοθεί όπως είναι, με το ψυγείο και το φούρνο. Τζάκι. Air condition. Καλοριφέρ. Ένα δωμάτιο, επίσης με air condition. Η μπαλκονόπορτα βγαίνει στο πλαϊνό μπαλκονάκι. Και ένα πολύ ωραίο και άνετο μπάνιο. Πλυντήριο θα δοθεί έτσι όπως είναι.